έθρεψαν γενιές και γενιές το Θραψανό, ενισχύοντας την τοπική οικονομία. Με πρώτες καταγραφές στην περιοχή να περιγράφουν την τέχνη της αγκιοπλαστικής και την ενασχόληση κατοίκων από το 1590, τα ξακουστά πιθάρια φαίνεται ότι ήταν άρρηκτα συνδεδεμένα με την ιστορία του τόπου. Το Θραψανιώτικο το πιθάρι είναι, καταρχήν δεν φτιάχνεται πουθενά άλλο στον κόσμο, πουθενά μόνο στο Θραψανό. Είναι μια κατασκευή το οποίο είναι και ανθεκτικό και σε παγετούς και σε ζέστη. Ποιοτικά είναι το πρώτο πράγμα στον κόσμο, ποιοτικά. Δεν μπορεί να το βρεις πουθενά αλλού στον κόσμο, μόνο στο Θραψανό. Οι εποχές που οι αποκαλούμενοι βεντεμάριδες ταξίδευαν σε όλη την Κρήτη, σε περιοχές με βεντέμα, άρα ανάγκες για αποθήκευση σοδειάς, φτιάχνοντας τα περίφημα πιθάρια σε υπαίθρια εργαστήρια παρέα με το τακίμι τους, την ομάδα τους δηλαδή, πέρασαν ανεπιστρεπτοί. Όμως η τέχνη του αγκιοπλάστη, παρά την εξέλιξη της τεχνολογίας, στη βάση της παραμένει ίδια. Στην τεχνική πάνω δεν υπάρχουν διαφορές. Η μόνη διαφορά μας είναι ότι χρησιμοποιούμε κάποια μηχανήματα. Δηλαδή παλιότερα είχαμε τον ποδότροχο και το χειροκίνητο τροχό, ενώ σήμερα είναι η ηλεκτρική τροχή μας. Και κάποιες προσθήκες με κάποια άλλα μηχανήματα που να μας κάνουν τη δουλειά μας πιο εύκολη. Με χώμα από την περιοχή και την μαεστρία του χεριού, το θραψανιώτικο πιθάρι έχει μια μοναδικότητα, όπως λένε. Δεν θύρεται όσο παλιώνει, αλλά σαν το κρασί παλιώνει και οριμάζει. Και αυτό, όπως εξηγούν οι αγκιοπλάστες της περιοχής, είναι το στοιχείο που τα έχει οδηγήσει σε όλο τον κόσμο, αφού οι εξαγωγές, που αφορούν περίπου στο 80% της παραγωγής τους, φτάνουν από την Αμερική, την Αυστραλία, τον Καναδά και όλη την Ευρώπη. Τα τελευταία χρόνια έχουμε μια καλή άνοδο προς τις εξαγωγές, ένα 80% του χωριού στην εξωτερική αγορά. Τόπος η αγορά είναι η Αμερική, η Αγγλία, Κύπρο, Αυστραλία και διάφορες άλλες εξωτερικές χώρες. Το οποίο αυτά μας έχουν κρατήσει και σε μια κατάσταση να είμαστε ακόμα ενεργοί, να μπορούμε να δουλέψουμε όλο τον χρόνο. Σε εργαστήρια εξοπλισμένα με όσα χρειάζονται για να μπορούν όλο τον χρόνο να έχουν παραγωγή, οι αγκιοπλάστες του Θραψανού κρατούν μέχρι σήμερα ζωντανή την τέχνη που μεγάλωσε τους ίδιους και τους προγόνους τους. Μια τέχνη που προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανή, αν και όπως λένε, οι νέοι δεν δείχνουν πια το ίδιο ενδιαφέρον. Ο στόχος μας είναι να μεταβεί η τεχνική μας στις επόμενες γενιές. Δηλαδή, εμείς πρέπει να μεταφέρουμε την τεχνική μας στις επόμενες γενιές για να παραμείνει για πάντα στο χωριό μας. Ασχολούμαι την κεραμική από 14 χρονών, γιατί μ' άρεσε η διαδικασία του πυλού. Τόσο ο Ανδρέας Δωριομανολάκης, όσο και ο Μιχάλης Πλουμάκης, διατηρώντας την τέχνη τους, εξηγούν ότι αν δεν την αγαπάς, είναι σαφές ότι δεν θα μπορέσεις ποτέ να ασχοληθείς μαζί της. Η μικρή νεολαία, η μικρή δεν μας έρθει εδώ για να μάθει. Δηλαδή δεν πάει σε κάποιο εργαστήριο το οποίο να ασχοληθεί με τη δική μας δουλειά, διότι βλέπει πιο βαριά, τη βλέπει πιο. Δεν την βλέπει κάτι που να του αρέσει. Φτιάχνουν τα πιθάρια τους, διαιωνίζουν την ιστορία της τέχνης και του τόπου τους και ελπίζουν. Ελπίζουν ότι αυτοί οι μοναδικοί θησαυροί θα κεντρήσουν ξανά τους νέους, γιατί μόνο έτσι το σπουδαίο παρελθόν θα μπορέσει να οδηγήσει σε ένα εξίσου σπουδαίο μέλλον.